follow και καλώς ήρθατε στο κανάλι του Method Groove Magazine. Είμαι η Κριστίνα X και θα είμαι η host σας. Σήμερα παρέα θα δούμε τον δίσκο των Blues Condors, ο οποίος λέγεται Free For All. Οι Blues Condors είναι ένα blues, όπως μαρτυράει το όνομα, συγκρότημα από τη Θεσσαλονίκη, το οποίο δημιουργήθηκε εκεί. Πάμε λοιπόν να δούμε τα tracks του άλμπουμ, τα οποία είναι τα εξής. Και το άλμπουμ έχει τόσο runtime. Όπως προείπα, είναι ένα blues κυρίως συγκρότημα, το οποίο όμως έχει επιρροές και από stoner, τις οποίες ακούω κυρίως στις κιθάρες στα πρώτα 2-3 κομμάτια και με χαροποιεί ιδιαίτερα. Όπως είπα λοιπόν, οι κιθάρες είναι πάρα πολύ καλές, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσες, με πολλές νέες ιδέες, σε ένα vintage θα έλεγα feeling, το οποίο μας φέρνει το άλμπουμ σαν σύνολο, διότι νομίζω ότι και αυτό στοχεύει να μας δημιουργήσει νοσταλγία και το καταφέρνει πάρα πολύ καλά. Η φωνή επίσης παίζει έναν πάρα πολύ ιδιαίτερο ρόλο στο συγκεκριμένο άλμπουμ, καθώς και σε όλα τα bluesy sort of δημιουργήματα, καθώς τα κάνει tie-in όλα μαζί. Όπως έλεγα λοιπόν, η φωνή είναι ένα κύριο μέρος όλου αυτού και στο συγκεκριμένο μπορώ να πω ότι γίνεται υπέροχα. Πραγματικά έχουν κάνει spot on αυτό το feeling, το οποίο σου βγάζει ένα 80s, ένα λίγο vibe από Twisted Sister θα έλεγα προσωπικά στη φωνή, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Απλά με έχει και τόσο rasp. Είναι κυρίαρχο στοιχείο η φωνή και οι φωνητικές γραμμές είναι πάρα πολύ ιδιαίτερες, μου αρέσουν πάρα πολύ και είναι σίγουρο ότι θα κολλήσουν στο κεφάλι σου και θα θες να τις τραγουδάς όλη την ώρα. Τώρα οργανοπαικτικά το άλμπουμ είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο και είναι ένα δημιούργημα που αξίζει ακροάσεως, είναι πολύ ιδιαίτερο και θα σε βάλει κατευθείαν στο vibe του 80s, του vintage, του όλου αυτού καιρού, αν είσαι λάτρης αυτού εδώ του vibe. Να τους ακούσετε. Αυτά από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αφήστε μου στα σχόλια ό,τι γνώμη έχετε και κάντε subscribe και εμείς τα λέμε στο επόμενο.